Ονομάζομαι Μάρο, είμαι 24 χρονών. Έχω μεγαλώσει και ζω στην Αθήνα και τα τελευταία 2 χρόνια εργάζομαι σε μια τεχνολογική εταιρεία στο κέντρο. Τη λένε Pixelocracy και είμαι στη θέση του Digital Design. Ασχολούμαι κυρίως με το UX και το UI, την εμπειρία του χρήστη σε ένα ψηφιακό περιβάλλον. Γενικά από μικρή είχα μια αγάπη με τους υπολογιστές, μου φαίνονταν πάντα πολύ ενδιαφέρον. Ξεκίνησα να σπουδάσω πληροφορική, αλλά διαπίστωσα ότι χρειάζομαι λίγο κάτι πιο καλλιτεχνικό και δημιουργικό και κατέληξα στο Digital Design, που είναι ουσιαστικά μια εφαρμοσμένη τέχνη. Στη σχολή η αναλογία ανδρών και γυναικών ήταν πολύ κοντά, συμφιλιπτούσα με πολλές άλλες γυναίκες. Υπήρχε πολύ ενδιαφέρον για αυτούς τους τομείς και γενικότερα σε επαγγέλματα με τους υπολογιστές. Μετά τη σχολή, βέβαια, όταν ξεκίνησα τη δουλειά στην εταιρεία, ήμουνα η μόνη γυναίκα, το οποίο ήταν στην αρχή χρειαζόταν μια προσαρμοστική περίοδος. Συνειδητοποίησα ότι ενώ υπάρχουν πολλές θέσεις εργασίας και ζητείται κόσμος, δεν προσλαμβάνονται συχνά γυναίκες για τις συγκεκριμένες θέσεις. Προσωπικά είμαι πολύ τυχερή γιατί στη συγκεκριμένη εταιρεία μου δόθηκε εμένα η ευκαιρία και συνεχίστηκε καθώς μεγάλωνε η ομάδα να προσλαμβάνονται και άλλες γυναίκες. Οπότε βίωσα και εγώ αυτή την αλλαγή προς μια καλύτερη ισορροπία στον χώρο. Και σίγουρα αυτό είναι ένα αρνητικό που και εμένα η αλήθεια είναι με δυσκόλεψε στις αρχές. Αλλά είναι σημαντικό να το αναγνωρίζουμε και να το πολεμάμε, γιατί όλα αυτά τα επαγγέλματα, συγκεκριμένα σίγουρα και το design που ξέρω εγώ, αλλά και από την εμπειρία που έχω δει σε αυτή την ομάδα, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Δεν θα έπρεπε να περιορίζει καμία γυναίκα. Είναι ένας πάρα πολύ δημιουργικός χώρος. Με έχει βοηθήσει και στην προσωπική ζωή, μου προσφέρει μια δημιουργία και μια χαρά. Είναι πάρα πολύ σύγχρονο επάγγελμα, έχει πάρα πολλά benefits. Π.χ. τηλεργασία, μπορεί να δουλεύει σε οποιοδήποτε σημείο. Γενικά έχει πάρα πολλές ευκαιρίες και πιστεύω όλοι θα έπρεπε ασχέτως φύλου, από τη στιγμή που είναι κάτι που μας ενδιαφέρει, να μπορούμε να ασχοληθούμε με αυτό και να υπάρχουν σε όλους ίσες ευκαιρίες.